Καλό μήνα ρε λαμόγια. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο νούμερο 5 του The Coffee Show Podcast. Να! Ναι. Αγάπη μου, τι έγινε? Καλώς ήρθατε τέλος πάντων στο 5ο επεισόδιο της σειράς μας του The Coffee Show Podcast. Τι κάνουμε μάγκες, πώς είμαστε? Όλα καλά ρε βελέ. Όλα καλά. Προχωράμε παιδιά. Πάμε Για ακόμη δυνατά. μια φορά, κάθε φορά το ίδιο πράγμα σου απαντάω. Προχωράμε. Ναι, Προχωράμε. αλλά έχω κάτι να σημειώσω. Τι να σημειώσω? Βασικά, να μην να σημειώσω, να πω στον κόσμο. Σε 3 μήνες πάλι ο Κυριάκος. Καταρχάς δεν μπορώ να παραλείψω το γεγονός ότι φτάσαμε πάνω από 100 subscribers αυτή τη στιγμή, είμαστε 105-106. Ευχαριστούμε Ευχαριστώ τον κόσμο πάρα πολύ. για την αγάπη που μας δείχνει τώρα στην αρχή, ειδικά στην αρχή που είναι πάντα δύσκολη. Βεβαίως. Τα καλύτερα νομίζω έρχονται, Έρχονται. και θα δείτε Σιγά πολλά σιγά. πράγματα. Υπομονή, υπομονή. Βήμα. Ξεκινούμε. Πάμε! Λοιπόν, τι έχουμε για σήμερα έτσι λίγο... Να γελάσουμε κάτι έτσι λίγο κωμικό, λίγο να περάσει ωραία ευχάριστα η ώρα μας. Φίλε, προχτές θυμάσαι που είχαμε μια συζήτηση για ένα συγκεκριμένο πράγμα. Κάτι μου ανέφερες και συζητούσαμε εδώ και ήταν οκ. Κάτσε. Α, θυμήθηκες. Ελληνίδα μάνα. Μπράβο. Φίλε, θα είναι πολύ καλή συζήτηση που μπορούμε να κάνουμε με αυτό, να ξέρετε. Έχω πολλά πράγματα να πω. Καταρχάς, εγώ θα Ωραία. Πολλά πράγματα. θέλω να ξεκινήσω με το. Ρε φίλε, όλοι μας στο πρόγραμμα μας έχουμε, ξέρεις, το day off που λέμε, οκ. Ναι. Που λες θα κοιμηθώ και Ναι. όπου βγάλει ρε φίλε. Ναι, ρε. Σαν Ναι, ναι, ξυπνήσω το απόγευμα, δεν με νοιάζει. Αχα. Να σηκωθώ να φάω και να ξανακοιμηθώ. Θα μπει η μάνα σου ρε φίλε εκείνη τη μέρα με τη σκούπα μέσα. Εντάξει. Θα μπω να καθαρίσω. Τούτο ήταν πριν να έρθουμε για σπίτι. Ναι, και κάνεις μανά, θέλω να κοιμηθώ. Σταμάτα. Άμα δεν θέλεις να καθαρίσεις μόνος σου. Μπράβο. Όχι. Έτσι, μπράβο. Όχι ρε μάνα, άσε με να κοιμηθώ. Αν τη μίλησες δεύτερη φορά. Κάμια Έρχεται σου παντόφλα. έτσι. Έτσι. Σαν μπούμερα μου. Μάνα, Ακριβώς. μια μέρα έχω, θέλω να κοιμηθώ. Όχι, θα καθαρίσω, πρέπει να καθαρίσω το σπίτι. Δεν είμαι η δούλα σας. μπορείς να το καθαρίσεις σε 3 ώρες. Πρέπει τώρα. Η φράση, Ναι. δεν είμαι η Δεν είμαι η δούλα δούλα σας. σας. Πόσες Ναι, φορές έχεις μπράβο. ακούσει τη ζωή σου ρε φίλε. Όλοι άκουσετε, δεν είναι μόνο εμείς. Πάμε πολλές φορές. Δεν είμαι η δούλα σας. Μετά θα πάρει, θα κάνει τα ντουλάπια σου. Ναι, ούλα, Θα αρχίσει να ούλα, κάνει ούλα. φασαρία, χράγκα. Και πάνω από το κεφάλι σου, έτσι. Ναι, ρε. Δεν μην μπορεί να μπορείς σε το πει, πεις. σήκω λίγο να πατήσω πάνω στο κρεβάτι να φτάσω Και στο ντουλάπι. και το timing, εντάξει, που το κάνουν, έτσι την ώρα που κοιμάσαι ήδη 2 ώρες, έτσι την ώρα που πάεις να κοιμηθείς, Ναι. έτσι την ώρα που κλείει το μάτι σου και είσαι έτοιμος για ύπνο, έτσι που λαλείς εντάξει κοιμηθείς. Μιλάς για μεσημέρι τώρα. Μεσημέρι απόγευμα που σύρνει και τον υπνάκο, τον ωραίο. και τον υπνάκο. Ή το πρωινό, άμα πες ότι έχεις ξυπνήσει, πας να κατουρίσεις ρε. Και είναι Ναι. εκείνος ο γλυκός ο πρωινός ο ύπνος και μπαίνει μέσα. Ξύπνα! Τα Σαββατοκυριακά, Σηκώνει πατζούρια. τις καθημερινές πρέπει να σχολάσει πρώτα. Το πατζούρι λες. Πατζούρι. Ναι, παράθυρο, ξύπνα, είναι στην να επιλογή. ξεμυρίσει το δωμάτιο. Λες Ω, ρε Κούστη, εσύ λες, ένα Σάββατο δεν μπορώ να κοιμηθώ με την ησυχία μου. Ένα Ακριβώς. Σάββατο δεν μπορώ. Αλλά εσύ λες τώρα εκεί που έχει χειμώνα και Μπράβο. μπαίνει εκεί που κοιμάσαι και τα ανοίγει έτσι χράκ και το ανοίγει. Ρε μάνα, κρύωσα. Και δεν είχε Να θέρμανση το ξεβρωμίσει, βράδυ. βρωμάει εδώ μέσα. Κλανιές. Κάτι τέτοιο μου λέει η μάνα. Κλανιές λέει βρούμε. Και τη νύχτα επειδή δεν είχε θέρμανση, εντάξει, κράτησε και τη ζέστη, τη δική σου στο δωμάτιο και ήρθε το πρωί και ανοίξε σου Έτσι σαν το χάρο ρε, σαν το Ναι, χάρο. ρε. Χράκ, ανοίγει λες και ρε μάνα, κοιμάμαι. Κοιμάμαι ρε μάνα. Μην ξυπνάς. Φίλε, οι Ελληνίδες μάνες είναι άστο το κάτι άλλο. Ή εκεί που ας πούμε με τους βαθμούς στο γυμνάσιο παράδειγμα. Μάνα μου τώρα. Μαμά, μη με δείρεις άμα το δεις. Θα τα πω στα παιδιά. Πες μας να δούμε. Μάνα μου τώρα. Ναι. Παίρνω βαθμούς χάλια. Πιο κάτω δεν πάει. Σταθερή αξία, Απατώ. ναι. Έρχεται η μάνα μου. Και τι βαθμοί είναι αυτοί. Και τι να πω για σένα και τέτοια. Και βλέπεις το άλλο το παιδί πως βγάζει βαθμούς και τέτοια. Ναι, Δεν μιλάω. ναι. Έρχεται μια άλλη μέρα. Καταλάβω τι έρχεται. Μαμά θέλω αυτό εδώ και ξέρω εγώ το οτιδήποτε. Μαμά θέλω αυτό. Όχι, δεν θα στο πάρω. Μα αυτό το έχει. Δεν με νοιάζουν τι κάνουν τα άλλα τα παιδιά. Ναι. Όχι. Αρχίζεις επεξεργάζεσαι. Όχι. Ούλοι άλλοι πιάνουν 100. Μάμα, μα είναι γράψε με ούλοι. Έτσι ότι αφήνουμε για σου άλλο. Απλά λες, εντάξει. Ναι, fair play, μπορείς να γράψεις κάτι. Έχασες. Αυτό έχασες. Δεν με νοιάζουν τι κάνουν τα άλλα παιδιά.
Αυτός έβγαλε, εσύ γιατί δεν βγάζεις. Εσύ είσαι άχρηστος. Ναι, τέτοιο φαζό. Δέχομαι. Ρε μάνα, εμένα βρήκες. Δεν δέχομαι το παιδί της άλλης μάνας να είναι καλύτερο από το δικό μου. Αλλά μαμά, ό,τι γίνος. Με κόφτει τι κάνει ο άλλος. Μαλάκα, αυτό πόσες φορές το έχω ακούσει. Πόσες φορές το έχω ακούσει, ρε. Η λογική. Η λογική. Είναι λογική που δεν είναι λογική. Ναι ρε. Αυτό το πράγμα. Όχι, δηλαδή- για τις μανάδες είναι λογική. Ρε, Είναι δική τους λογική. ρε, μπορώ είναι να καταλάβω τόσο. τέτοια. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έχει ας πούμε περιπτώσεις που λέω μαμά, την παίρνω τηλέφωνο, ρε, αυτή είναι δουλειά παράδειγμα. Λέω μαμά, θέλω παράδειγμα ένα πράγμα, ρε, ξέρω εγώ. Είναι σε εκείνο το ντουλάπι. Κοιτάω, μαμά δεν είναι. Είναι Κατάλαβα για ποιο εκεί. πράγμα μιλάς. Είναι εκεί. Ψάχνω εγώ κανονικά, ρε. Ναι. Μαμά δεν είναι. Τώρα άμα έρθω και το Άμα βρω, έρθω και το βρω, τι. Και το βρίσκω. Τι. έρχεται και μου κάνει απλά αυτό. Ναι. Να το. Ναι, εμφανίζονται. Λες και μαγικά κάνει. Ναι ρε, Ναι, εμφανίζονται. ρε, μαλάκα, άστο, Εμφανίζονται. άλλο. Και όχι, να σου πει, εκείνον τον μπλε το πράγμα με εκείνον του λάπη πάνω στο ράφι. Εύκαλες όλα τα ρούχα. Ούλα, εύκαλες τα Ναι, ούλα, ναι, περάσεις ναι. τα έναν-ένα. Δεν είναι που πότε. Κι αν είσαι, μάμα που είναι. Αν έρθω και ευρωτώ θα τις φάεις. Ναι, ρε. Και έρχεται βρίσκει το και τρώεις τις κιόλας. Ναι. Εντάξει, Πες να κάνουμε μαγικά, να ξέρετε. ρε, χάνεις αυτόματα σε τις συζητήσεις. Black Πρέπει magic. να κάνουμε μαγικά. Χάνεις Αύριο αυτόματα. μαγεία, μπρο, εγώ το έχω καταλάβει, γι' αυτό δεν Εγώ έλεγα πιστεύω τίποτα. μαγικά κάνουν αυτές. Άμα ξεκινήσεις τέτοια συζήτηση με εμάς σου, έχασες. Εγώ ξέρεις τι- Έχασες εγώ αυτόματα. ξέρεις τι έκανα. Δεν βρίσκεις το δικό σου ποτέ. Εγώ ξέρεις τι έκανα όταν μου ρωτούσα για να βρω κάποιο πράγμα και δεν το έβρισκα. Ξέρω εγώ, και θα το ψάξω. Ή μάλλον δεν ήταν προφανώς σπίτι. Το ψαχνά, δεν το βρίσκα. Με έπαιρνε μετά από λίγο, έλα το βρήκες. Λέω ναι, το βρήκα, εντάξει, όλα καλά. Και τους Γλιτώνει. Και ήμασταν εκεί. Γλίτωνες στον πόλεμο. Ναι. Την παντόφλα. Ναι, ρε φίλε, όμως άμα το χρειάζεσαι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εσύ πες το βρήκες, αλλά άμα το χρειάζεσαι και δεν το βρήκες. Εντάξει, τις περισσότερες φορές δεν το... Θυσιάζεις την ανάγκη σου, το Ναι, πράγμα με το μπράβο. ξύλο μου να φάεις. Ναι, αυτό. Το θυσιάζεις όπως και Ή να. να φάεις παντόφλα ή να βρεις το πράγμα που θέλεις. Φτιάλεξε. Ένα πράγμα που παραδέχομαι για όλες τις μανάδες είναι το. Βάζουνε, ρε φίλε, ό,τι μαγειρεύουν το βλέπουν με το μάτι, ρε. Κατάλαβες. Ναι. Μάνα συνταγές, παράδειγμα όχι, έφυγε από τη δουλειά. Πριν φύγει από τη δουλειά, με παίρνει τηλέφωνο, έλα, όταν πας σπίτι, βγάλε το φάι από το φούρνο μόλις δεις ότι κοκκίνησε. Ρε μάνα, πού να δω, ρε! Τι είναι, πού να καταλάβω ότι είναι ψημένο. Μόλις δεις ότι είναι ψημένο, βγάλ το. Ναι, Καλά, ρε, εντάξει, sorry ρε. Sorry. Ναι ρε, μόλις δεις ότι είναι έτοιμο, φκάρτο. Ή είσαστε σπίτι και είσαστε στον καναπέ και κάθεσαι με τη μάνα σου και δεν το φαγεί στο φούρνο, δηλαδή σου πήγαινε κοιτάξει το φαΐ λίγο και να πάει να της πεις μάμα εντάξει, να κάνεις το, ξέρεις, υπολογίζω σε 5-10 λεπτά είναι έτοιμο. Εντάξει, ρίχνεις ένα τέτοιο, πήγες σε 10 λεπτά και είναι καμένο. Τρώεις τις πάλι ρε μαλάκα, χάνεις αυτόματα, τούτο λέω, χάνεις αυτόματα. Μανάδες, ρε φίλε. Χάνεις αυτόματα. Καλά, Και να υπολογίσεις και να το βρεις σωστό, να υπολογίσεις και βρεις σωστό ότι σε 5-10 λεπτά actually είναι έτοιμο, χαίρεσαι επειδή δεν θα τις φάεις. Ή επειδή είπες λάθος δεν θα φάεις, πίνες το μαζί σου, δεν θα φάεις, δεν θα φάεις, πίνες το μαζί σου, να φάεις μετά. Δεν έχει ρε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά αυτό το δεν είμαι η δούλα σας, με έχει Δεν είμαι η στοιχειώσει, δούλα ρε σας, φίλε. ναι, ρε. Δεν είμαι η δούλα σας. Κλασική φράση. Τι είμαι η δούλα σας, είμαι εδώ μέσα. Με έχετε καταντήσει και χειρότερα και από τις καθαρίστριες, τις Ναι ρε, δημόσιες καθαρίστριες. συνεχίζοντας τώρα παιδιά, τώρα αφού είπαμε την κλασική τη φράση του «Εν είμαι η δούλα σας», θέλω να μου πείτε καμιά έτσι κλασική φράση που λέει η μαμά σας εσάς, έτσι, στο άκυρο ρε. Ή άμα κάνεις κάτι μαλακή, καμιά μαλακή. Ξεκινήσω εγώ. Ξεκίνα, πάρ' την Μαμά, πρωτοβουλία. μαμά, συγγνώμη. Με λέει τη μάνα σου. Σοβαρά. Με λέει τη μάνα σου, μάνα μου. Αυτό δεν το πες. Αυτό δεν το περίμενα. Είναι κάποια πράγματα που δεν μπορώ να τα επεξεργαστώ κι έτσι. Εγώ έμεινα τα ρε, έμεινα. Τι εννοείς δηλαδή σου τη μάνα σου η μάνα σου. Τι εννοείς. Μαλάκα ρε. Μαλάκα. Δεν περίμενα να παιχτεί κάτι τέτοιο. Μαμά, δεν θα έρθω σπίτι άμα δεν μου πεις ότι είμαι safe. Φουάτε. Μαλάκα. Δεν περίμενα να πει τέτοιο πράγμα, αλήθεια. Αλήθεια.
Ρε Πασόκ ρε. Γίνεται ρε. Αυτά έχεις λέει αδέρφια. Και εσύ Στέλιο μου? Εγώ. Λαλή μου πολλά σε διάφορα η μάνα μου εμένα. Εντάξει, μαμά αν το θωρείς, ξέρεις. Αλλά μια κλασική ατάκα της μάνας μου ήταν το τούτο. Μα το Θεό θα σε σκοτώσω. Εντάξει. Μα το Θεό θα σε σκοτώσω. Μα Και γιατί? εννοεί το. Ας πούμε, παράδειγμα, προχτεσινή κουβέντα τώρα. Πριν 2 μέρες. Μιλούσαμε στο τηλέφωνο. Έθελε να πάω να βρω κάτι πράγματα. Εντάξει. Οκ. Όχι σπίτι. Στο πανεπιστήμιο. Έθελε να πάω να ρωτήσω κάτι πράγματα στο γραφείο. Επία ερώτησα τα εγώ. Ακριβώς. Με το μήνυμα, να, έστειλε μου το μήνυμα. Και διάβασα το μήνυμα για μέ. Πάω και λέω της, οι απαντήσεις που έθελε δεν ήταν εκείνες που της έδωκα. Εντάξει, κλασικά πράγματα. Επειδή εκείνες οι απαντήσεις που έψαχνε, δεν υπήρχαν. Εντάξει. Οκ. Επειδή είναι η λογική της μάνας. Είπα της τα. Μα το Θεό θα σε σκοτώσω λαλί μου. Και γυρίζω να πω, τι έκαμα τώρα λαλί της. Είσαι καθυστερημένος. Και κάνω, τι έκαμα μαμά λαλί. Τούτο μου είπαν, τι θέλεις να σου πω. Και επέμενε. Να σε κάνω να σε σκοτώσω. Τι θέλεις να κάνω ας πούμε. Τούτο μου είπες να ρωτήσω. Τούτον είπα, τούτον την απάντηση είναι πήρα. Τι θέλεις να κάνω εγώ. Τι θέλεις. Sorry. Εσύ είπε μου να δούμε. Εμένα κάθε φορά που με έβλεπε την όμνα και έβαζα το παπούτσι, ξέρω εγώ, πάλι θα βγεις. Ξέρω εγώ, δεν με βλέπεις στην πόρτα, είμαι να φύγω. Δεν ξέρω εγώ. Λέει πάλι με τους φίλους σου, λέει πάλι με αυτά τα που δεν λέει να βγεις. Λέω, μα αυτή είναι η παραμή. Ποιος που βγάζει, ξέρω εγώ, τέτοια γνώμη. Ξέρω εγώ τι κάνετε εσείς, ξέρω αυτά της ηλικίας σας. Να ξέρω, λέει, τα ναρκωτικά, και μετά όταν γυρνούσα από το σπίτι, έμπαινα από το σπίτι. Α, τι λέει, ήρθες, μα θυμήθηκες. Ναι, ρε μάνα, δεν με βλέπεις, μπήκα μέσα στο σπίτι. Ναι, ήρθες. Φεύγεις και είσαι στην πόρτα, ήρθες, είσαι μέσα. Ή το άλλο, με έπαιρνε καμιά τηλέφωνο από το σταθερό. Ένα λέει, είσαι σπίτι. Ναι, ρε μάνα, στο σηκώνει το σταθερό. Τι είπες να μην είμαι σπίτι, το σηκώνει άλλος. Βλέπεις, εγώ σου απαντώ, ναι, σπίτι είμαι. Πού να είμαι. Λέει, αυτό. Και τούτο κάνουν τότε με το κινητό σου δονικό. Μόλις έφυγε η μάνα σου, ξέχασε κάτι. Κάνεις λοιπόν, ας πω είσαι σπίτι. Πού να είμαι ρε, τώρα έφυγες ρε. Πού να είμαι ρε. Έφυγε από πίσω σου, με είδες. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Μανάδες είναι, σας λέω. Φεύγεις, πάρε κάτι από πάνω σου μικριώσεις που έξω μπορεί να έχει ζέστη. Ναι, είναι κλασικό τούτο. Να βράζει ο τόπος. Ή το άλλο, τώρα με το θυμήθηκα. Λέει, που ξέρεις μικρό όταν ήμασταν που βγαίναμε συχνά ρε, Ναι. έξω στο δρόμο με τα παιδιά και αυτά. Τι είναι εδώ πέρα, ξενοδοχείο είναι. Ναι. Και ξέρω όλη Ακούσες μέρα. να μπεις σπίτι, ακούσες να έρθεις σπίτι. Τι έκαμε ξενοδοχείο, τι έκαμε. Ή και που μεγάλωσες ρε μαλάκα. Που άρχιψες να βγαίνεις έξω ας πούμε, να γυρίσεις αργά η νύχτα. Τι, πες το. Τι ώρα είναι τούτε, τι νομίζεις ότι θα με Τι εδώ μέσα στο ξενοδοχείο, όποτε θέλεις μπαίνεις, όποτε Ωραία, θέλεις βγαίνεις. Τι είσαι, ακριβώς. επισκέπτης, φιλοξενούμενος, τι είσαι. Και πας σε τούτο θέμα, τα λεφτά. Έστειλες στο Ιωάννα σου τη Δευτέρα. Στείλες στο Ιωάννα σου τη Δευτέρα λεφτά. Εντάξει, επέρασες τη βδομάδα. 20 ευρώ, 30 ευρώ. Όχι, πες έστειλες στο ένα πεντάρικο τη Δευτέρα. Επέρασες τη βδομάδα. Εντάξει, έρχεται άλλη Δευτέρα. Έχεις, μάμα να μου στείλεις λεφτά. Πάλε! Ελείψα σου! Μα πού πήγαν, Πού έπιαν, τι τα έκαμες, απορώ τι τα κάνεις τα λεφτά σου. Sorry μάμα, εντάξει. Μια εβδομάδα με 50 ευρώ. Έχω μπενζίνα να βάλω, έχω φαΐν να αγοράσω με 50 ευρώ. Εντάξει, πού να έπιαν τα 50 ευρώ. Κάνω ναρκωτικά, δεν το ξέρω ρε. Τώρα ξέρεις. Μου κάνει ναρκωτικά! Καπνίζει το παιδί μου, κακές παρέες! Θα πεθάνω νέα, θα με πάρει ο Θεός μαζί του, δεν μπορώ. Δεν το αντέχω, το παιδί μου ξεκίνησε να καπνίζει και το ήξερα, μου το έλεγε η χαρτορίχτρα, μου το έλεγε η καφετζού, μου το έλεγε ότι το παιδί μου θα ξεκινήσει να καπνίζει για να κάνει κακές παρέες. Δώστε του Όσκαρ μαλάκα. Μαλάκα, αυτό είναι κλασικές αντιδράσεις ρε φίλε, Ναι, ρε. η αλήθεια. Όπα, τώρα που είμαι κλασικές αντιδράσεις. Όπα. Πάμε. Ήσουν μικρός, εντάξει. Είδες εφιάλτη. Εξύπνησες. Πάεις να ξυπνήσεις τη μάνα σου. Όχι, να κοιμηθείς μαζί τους. Όχι, πάνε να ξυπνήσεις τη μάνα σου. Εσύ, είσαι εγώ που πάει να ξυπνήσει η μαμά του μετά από φιάλτη. Ξύπνα. Μαμά, ξύπνα μαμά. Γιάννη, το παιδί, Γιάννη. Ξύπνησε το παιδί. Μαλάκα, αυτό το έδωσα στο παιδί
πετσί μου να ξέρεις. Στο πετσί μου bro εδώ. Ρε, γίνεται. Η μάνα μου, η μάνα μου. Λες και θωρούν το χάρο μπροστά τους ρε. Και ανοίγει τα μάτια. Λες και μπαίνει το πνεύμα, ξέρεις, του χάρου. Μαλάκα. Καλά, γιατί με ξύπνησες έτσι. Τι έγινε. Μαμά είδα Ρε εφιάλτη. μάνα, σε ξύπνησα ρε φίλε. Μαμά είδα εφιάλτη. Εντάξει, ρε να παίζα μαζί. Αλλά πρώτα έδωκες μου καρδιακό. Αλλά πρώτα έδωκες μου καρδιακό, επειδή ξύπνησες λες και επέθανες. Κάντε στον παπά αυτό. Ναι. Έλα, είδα εφιάλτη. Όχι. Κλωτσίδιδο, όχι εφιάλτη. Εντάξει, αυτό νομίζω να το αναλύσουμε. Τώρα να δεις εφιάλτη. Το αναλύσουμε τον Έλληνα πατέρα. Σε άλλο βίντεο, παπάς. Απλό τώρα είναι. Νομίζω θέλει βίντεο μόνον του. Μια γεύση ήταν αυτό το πράγμα για τον Έλληνα πατέρα. Στο επόμενο θα το δούμε. Αλλά η μάνα εκείνη εκεί πέρα που το ξυπνάνε που κάνει αυτό το τέτοιο και μπαίνει ο Όλος μαλάκα, πώς το λένε, ο Χάρος. Δεν είναι. Ρε, θέλω να το πω σε όλες τις μανάδες. Όταν βγαίνουμε έξω και έχουμε ας πούμε ένα day off, μην μπαίνετε μέσα και καθαρίζετε, σας παρακαλώ. Έχουμε τόσες μέρες που είναι κενές. Καθαρίστε εκείνες. Ή μην καθαρίζετε στην τελική. Μην μας ξυπνάτε όταν έχουμε τη μία μέρα 8 ώρα το πρωί. 8, ακριβώς 8 ώρα το πρωί. Ναι, το άκουσα. Ούτε δευτερόλεπτο δεν πρέπει να παραπάνω. 8 ώρα ακριβώς θα ανοίξει την πόρτα. Και θα ανοίξει και όχι σιγά. Κρακ, θα μπει μέσα. Ξύπνα! Ξύπνα να με βοηθήσεις, βγάλε τα σεντόνια σου, άλλαξε τις πιτζάμες σου, άνοιξε το παράθυρο να μπει καθαρός αέρας γιατί Δεν σου λέει βρωμάει. Δεν σου λέει άνοιξε το παράθυρο σου, το ανοίγει από μόνη Το της. ανοίγει από μόνη της. Το ανοίγει. Όχι, εμένα μου λέει για να το ανοίγω για μόνος μου. Και μπορεί να με θέλει να σε ξυπνήσει. Αλλά να ξυπνήσεις γιατί. Με σκούπα. Πρώτο, τη σκούπα πριν να ξεκινήσει να τη χτυπήσει και 3 φορές χαμένο. Άλλο αυτό ρε μαλάκα που το πελές. Τι περιμένει να βγει από μέσα χρυσό ρε μαλάκα, λες και θα βάλει. Να καθαρίσει σκούπα για να τα ρουφήσει μετά πάλι. Κάνουμε λογική. Να καθαρίσει το στόμιο της σκούπας για να τα ξαναρουφήσει. Λογική. Μανάδες είναι ότι Ναι, καλύτερα. ρε, ναι, ρε. Εκείνο που μάλλονες με τους γονείς σου. Μαλώνατε, σκοτωνόσασταν, πήγαινε στο δωμάτιό σου και καλά μάζευες τα πράγματά σου για να φύγεις από το Α, ναι, σπίτι. εντάξει, άλλο Και θέμα. μετά ξαναέβαινες Άλλο μέσα, θέμα, Τζίνο. κοιμόσουν, Όχι, και που φεύγεις στο σπίτι, κάνεις ότι να φύγεις και πάεις κάτω στην πόρτα, στην εξόρτα. Να φύγω! Και όλος σου φύγει. Τι είναι να σου Πού να πω, πας, πού να πάεις, πού να πας. αφού σε 20 λεπτά να Με τους τσιμπήσω. γύφτους θα κοιμηθείς. Πού να κοιμηθείς, ποιος έπεις, με τι νερό Ωρε, να πιεις, φίλε, τι νερό να όπο, πιεις. ρε, μαλάκα. Και για να μην νιώθεις άσχημα, κλείσεις την πόρτα και πάεις πιο στο μάτι σου. Πολλά απλό. Εντάξει. Ή το άλλο που χτύπησες την πόρτα, ή πάτησες δυνατά στις σκάλες. Χτύπησες την πόρτα, χτυπάστε στην πόρτα μου! Χτύπησες την πόρτα μου! Και ακούς Του σπιτιού και μου! ακούς εκείνη την ώρα τα σκαλιά. σκαλιά, Έτσι. Ο τρόμος. Και αμέ είσαι... Και τελείωσες. Πώς πας Έγραψες τελείωσες. τέτοιο, πώς το λέω. Πάλι, και να έρθουν την παντόφλα φρίσπι που την πόρτα έτσι. Ούτε να δεις τη μάνα σου, να έρθει η παντόφλα πρώτα μετά το χέρι. Λοιπόν, να κλείσουμε παιδιά με αυτό. Ήταν Ναι. πολύ ωραίο το σεξ που Πάρα κάναμε. πολύ ωραίο και συσχετίζεστε όλοι με το θέμα. Εντάξει, δεν είναι μόνο εμείς οι τρεις. Οι πλήστοι που βλέπετε το βίντεο συσχετίζεστε. Έρχεται και για τους Για πατεράδες. τους πατεράδες θα το Ενάρξει ρίξω σε για τους άλλο πατεράδες. επεισόδιο. Υπομονή. Δεν ξέρω το vibe τούτο σήμερα διά μου game night. Εντάξει. Games night. Εντάξει. Άρχιψαμε πάλι. Εγώ λαλώ. Να πάμε στο The Coffee Show Game Show. Λοιπόν, το πρώτο παιχνίδι μου να παίξω, μάγκες μου, είναι Hesitations. Με λίγα λόγια, ξεκινώ εγώ κάτι, μια πρόταση που να έχει πολλές απαντήσεις και πρέπει να απαντούμε έναν εγώ, εσύ απευθείας, όποιος διστάσει να απαντήσει, χάνει, και μετά πας είναι η αλήθεια μαζί. Οκ. Ωραία, Άρα όποιος πάρει την πρωτιά. ναι. Να παίξουμε 3 γύρους, να πούμε 3 γύρους, όποιος μείνει τελευταίος, παραπάνω. Πάμε ρε. Ωραία, Καλά εμά ρε, θα χάσω πρώτος. εντάξει. Θα χάσω πρώτος. Να πάμε με τη φορά του ρολογιού. Άρα διώσου την πάσα να ξεκινήσεις εσύ σε 3, 2, 1. Πάμε. Χώρες, Ελλάδα, Κύπρος. Αγγλία, Αζερβαϊτζάν, Ολλανδία,
Τουρκία. Νορβηγία. Τατζικιστάν. Ισλανδία. Ελβετία. Κυργιστάν. Σκατά. Σε μπερδέψε το Κυργιστάν Τζιτζούκο. Εμπερδεύσε με η παύση που έκαμε. Κανονικά πρέπει να χάσει. Κανονικά πρέπει να χάσει, αλλά anyway. Κανονικά πρέπει να χάσει, αλλά anyway. Έτσι είναι το δικαστήριο των quiz Λοιπόν, έτσι λέει. συνεχίζει ρε ζήτηκε τώρα. Χώρες. Πάλι χώρες. Χώρες το ίδιο. Συνεχίζουμε την ίδια κατηγορία ρε. Εσύ πάει. Αυτές τις λέξεις που... Ναι, Όχι, μέχρι να εκείνες που είπε λαγάρει δικαιούσες να εξάπεις. Ναι, εντάξει, μάλακα. Δώσε Α, δεν count, δικαιούται να το ξαναπείς. Ναι, δικαιούσε. Α, δικαιούμαι. Ναι. δώσε count και ας ξεκινήσει ο Φέλix. Συνεχίζουμε με εσάς τους δύο. Ωραία, Να δω εγώ την έναρξη. ωραία. 3, 2, 1, πάμε. Ρουμανία, Ρωσία, Μολδαβία, Ουκρανία, Βέλγιο, Αρμενία. η Τουρκία. Ετέγιωσε. Εδώ κάσου το πρώτο τσαν μαλάκα, άντε. Λοιπόν, μπράβο, 1-0. Εντάξει. 1-0 εγώ. Και πάμε στο δεύτερο γύρο. Εσύ, πάμε να μας πει ο Φέλε τώρα. Είναι δική του κατηγορία. 1-0 ο Τζέι προς το παρόν. Έτοιμος. Ναι. 3, 2, 1. Φαΐ, σπετζοφάι. Αυγά. Μαλάκα, Τι σήμερα. Τι σπετσοφάι ρε μαλάκα. Δεν το ξέρεις σπετσοφάι. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις με τα μακαρόνια ας πούμε. Όχι, είπα σπετσοφάι. Σπετσοφάι ρε Αυτό μου ήρθε μαλάκα. ρε μαλάκα. γιατί λαγκάρε έτσι. Μαλάκα είμαι χαζός τελείως. Ξεκινάει ο Στέλιος σε 3, 2, 1. Πάμε. Μακαρόνια φούρνου. Κοιμάς, Μπριζόλα. παϊδάκια, Στέικ. πανσέτες, Αυγά. αρνί. Καφές. What? Bro, what are you talking about, man? Να, πάρτα, μαλάκα. Καφέ. Ναι ρε, τον τρώω και με το πυρούνι στο σπίτι μου τον καφέ. Το χάζω. Το μουστι. Νερό. Χυμός. Τι καφές ρε μαλάκα, τι καφές ρε. 1-1, 0 ο Στέλιος. Πω, τρομερή. Δεν πειράζει αγόρι μου. Δεν πειράζει ρε σήμερα. Είναι. Το λοιπόν, τώρα ήρθε η σειρά του Στέλιου να πει τη δικιά του κατηγορία. Θυμίζω ένα πόντο για μένα, ένα για τον Τζέιμι, ένα για τον Στέλιο. Για να δούμε τι ψάρια μπορεί να πιάσει ο Στέλιος. Μπορεί και όχι. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ποτά, παύλα, ροφήματα, κοκακόλα. Νερό. Χυμός. Σέβενα. Κοκακόλα. Να. Πέθανες. Ερέμισες. Πάμε, ναι. Λοιπόν, για ακόμη μια φορά βγήκα εγώ παιδιά, δεν λειτουργώ. Κάνουμε την αντίστροφη μέτρηση τώρα για τα δύο παλικάρια εδώ. Λοιπόν, Φέλε. 3, 2, 1 και. Βότκα. Φάντα. Whisky. Whisky. Whisky και whisky, ναι. Μαλάκα, είναι σχρό. Μαλάκα, τι έγινε. Τι έγινε. Δεν ξέρω. Τι έγινε, έπαθες Λαγκάρισε. τσότσο. Και εσύ έπαθες το. Κοκακόλα. Νερό. Χυμός. Σέβενα. Κοκακόλα. Και εσύ είπες το ίδιο πράγμα. Πω μαλάκα. Είναι όντως δύσκολο μαλάκα, ναι. Ξέρω το, μαλάκα, ρε, ναι, μας ναι, φύγεται, ναι. είναι η πίεση. Είναι η πίεση. Ωραία, εντάξει, 2-1. Είχε τόσα ποτά να πω. Είπα το ίδιο που είπες. 2-1-0. Ναι. Αν νικήσει ο Φέλε, τελειώνει το παιχνίδι. Α, ναι, είναι μέχρι τους πόντους. Ναι, ρε, Τρία τρία στις ακόμα. τρεις. Α, ναι, α, δεν το ξέρω. Αν νικήσεις, Το ξέχασα αν νικήσεις, τελείως. τέτοιος. Α, οκ. Είσαι 2-1-0. Εντάξει. 3, 2, 1, πάμε. Σάρεμα, καλάμι. Πετονιά. Αγκίστρι. Κουβάς. Δόλωμα. Γαμώ το υπέντο. Γιατί είναι η πακαίκη, ας πούμε, η βάρκα, ας πούμε, κάτι. Μπορούσες. Τι ψάρεμα είναι εσύ ρε μαλάκα. Σάρεμα ο άλλος. Τι ψάρεμα ρε μαλάκα, Για να 5 λαγκάρεις. πράγματα έχει να πεις. Για να λαγκάρεις. Μαλάκα. Ψάρεμα Σάρεμα. που έχει στη συνολικά max 7 πράγματα να πεις. Ναι, το Αλλά ξέρω. επειδή είναι μαλάκας και ξέρει και τα 7, είπε το για να δέρει. Οκ, Άβε. Άκουσε με. οκ. Έχει παραπάνω από αυτά τα πράγματα.
Μπορείς να πεις πολλά πράγματα, άμα δεν σου περάσει. Μα Μπρο, τούτο είναι η άμα σου ουσία. αρχίσω, Τούτο είναι η άμα σου ουσία, αρχίσω ότι εγώ. ξέρεις τα. Ωραία, Γιατί? περίμενε, όχι. Άμα σου Ξέρεις αρχίσω, τα. περίμενε, επειδή Γιατί? ξέρω κι εγώ Πες δύο. και εσύ. Περίμενε λίγο, 2 χρόνια που ήμουν στο Καστελόριζο που ήμουν με τον πατέρα μου και ψαρεύαμε. Θα σου Ιστορίες πω- του θείου. Θα σου πω είδη ψαρέματος που είναι, που τα χρειάζεται τα το πεις. ψάρεμα. Α, οκ. Εντάξει, Εντάξει, Οκ. πάμε. Οκ. Πάμε. Μα αυτό είναι το νόημα. Πες Πάμε. ότι ξέρεις. Πάμε. Φέλε. Οκ. 3, 2, 1. Πάμε. Καλάμι. Αγκίστρι. Spinning. Βαρύδιο. Jigging. Βάρκα. Καφετή. Ψαρντούφικο. Δίχτυ. Έχασες, Γυαλιά. τέλειωσες. Επειδή σου 8.500 αιτίες να το κάνεις. Πού πάει. Άτι. Ωραία, ο Φέλε βγήκε, είναι πρώτος. Πάμε εμείς για το δεύτερο. Λοιπόν, όπως είδατε, βγήκα πρώτος. Τι πιο σύνηθες να συμβεί. Για άλλη μια φορά. Τώρα μείνανε εδώ τα δύο τα παλικάρια τα δικά μου εδώ πέρα. Θα τους πω εγώ τώρα την κατηγορία και ανάλογα αυτοί θα πούνε τις λέξεις που θα σκεφτούν. Μέχρι να λαγκάρουν. Λοιπόν, ξεκινάω σε 3, 2, 1. Τεχνολογία. Κομπιούτερ. Λάπτοπ. Κινητό. Άρα μα κινητό θα έλεγα το στανιό μου. Όχι ρε μαλάκα. Ένα. Πρέπει να πίνουμε πολλούς καφέδες μάλλον από ό,τι φαίνεται. Ναι, Να είμαστε. δούμε γιατί... Είμαστε ξύπνοι ακόμα. Είμαστε ξύμνοι. Είμαστε ξύμνοι, παιδιά μου. Είμαστε στο 1-1. Όποιος νικήσει τώρα είναι ο νικητής. Ξεκινάω. Κάμνο lock-in, περίμενε. Οκ, σκέψου λίγο. Εντάξει, έτοιμος. Οκ, πάμε. 3, 2, 1. Πόλης. Αθήνα. Άμστερνταμ, Θεσσαλονίκη. Λονδίνο, Αλεξανδρούπολη. Μάντσεστερ, Ξάνθη. Λάρνακα, Κομοτηνή. Λευκοσία, Μύκονος. Πάφος, Σαντορίνη. Αθήνα, Ήος. Το Θεσσαλονίκη. Έχασες. Είπεν το. Είπα Αθήνα. Πρώτη την είπα κιόλας. Είπα Αθήνα. Πορτογαλικά. Πορτογαλικά. Έχουμε και το δεύτερο της σειράς μας. Δεύτερος είναι ο Τζέι. Και τρίτος ο Στέλιος. Στέλιο μου, Όχι ρε γάμο. ατύχησες. Δεν είμαι Εντάξει, ευχαριστημένος. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Άλλη φορά. Κερδίζεις αλλού στη ζωή. Ένα κερδίζω στο επόμενο round, το οποίο είναι το 5 second challenge. Πάμε. Λοιπόν, όπως είπα πριν, πάμε στο 5 second challenge, το οποίο ξέρετε τι είναι. Ούλοι ξέρετε τι είναι νομίζω. Όχι, δεν το ξέρω. Εξήγησε το. Εσύ δεν το ξέρεις. Όχι, για αυτή δεν το ξέρω. Εξήγησε το. Ωραία. Ναι, ήταν να το εξηγήσω anyway. Ευχαριστώ που με διάκοψες. Δεν σε διακόψα. Σε συμπλήρωσα. Το 5 second challenge είναι, με λίγα λόγια, ρωτώ σας μια ερώτηση. Όχι εγώ, όλοι μεταξύ μας. Ρωτάς εσύ μια ερώτηση, πάμε με το ρολόι μπαλέ. Εσύ ρωτάς το Φέλε, ο Φέλε εμέναν, εγώ εσένα, εσύ το Φέλε. Και εγώ, πάει Φέλε λέγοντας. εμένα. Ναι. Και έχουμε 5 λεπτά να απαντήσουμε, 5 δευτερόλεπτα, να απαντήσουμε την ερώτηση. Π.χ. να το ξεκινήσω εγώ, για να καταλαβαίνετε. Λοιπόν, Τζέι, έχεις 5 δευτερόλεπτα να μου ονομάσεις 3 ζώα που ξεκινούν από α. Πάμε. Άλλο εγώ, αναπτυράς. Welcome to Jurassic Park. Αναπτήρας! Τι έπαθες σήμερα κύριε. Ρε, έλα σου πω ρε, έλα σου πω. Πια προχτές βόλτα με τα βουλά ρε. Και αναπτήρα και περπάμε στο δάσος. 3 days later. Εντάξει. Εντάξει, αναπτύρα. Άμα να έχεις πει πετυχημένο σήμερα, δεν ξέρω γιατί. Σου σήμερα είπες πολλά επιτυχημένα. Δουλειά Δεν σου σήμερα, σήμερα. μαλακα, δεν λειτουργώ σου λέω. Οπότε αν καταλάβετε έναν περίπου τι είναι, εντάξει. Και ρωτάς το Φέλ. Κάτσε να δεις τώρα. Και να ρωτήσουμε 5 ερωτήσεις ο καθένας. Είπα την πρώτη μου εγώ. Μίστερ Φέλε, Έλα. έχεις 5 δευτερόλεπτα Ναι. να μου δώσεις 3 πόλεις που ξεκινάν από α. Αθήνα, Αλεξανδρούπολη, Αίγυο. Εντάξει, το βρήκα. Μπράβο Θεία. Θείος. Δεν παίζω μέσα στις λέξεις. Θείος. Στις πόλεις. Με τη γεωγραφία ήμουν πρώτος. 20 είχα. Μπράβο Θεία. Έλα, πάμε. Ορίστε. Το timer είναι δικό σου. Είσαι του 80. Το timer είναι δικό σου. Οκ. Η ερώτηση είναι προς εμένα.
Στέλιος, έτοιμος? Ναι. Θέλω να μου πεις μέσα σε 5 δευτερόλεπτα 3 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύπρος, Γαλλία, Γερμανία. Οκ, μπράβο. Ευχαριστώ. Σχολιάστηκες λίγο ζωρίστηκες. Το λάγια να γκάρα. Λάκεδες, Περίμενε. Σιγά ρε μάκα, δικό σου είναι, δεν θα το πάρει κανένας. Ευλογημένο. Πολύ δύσκολο το έμαθες. Ήταν. Λοιπόν, φίλε Ιάκωβε. Είσαι έτοιμος? Πάντα. Στραβό κάτω έπια. Για πάμε. Θέλω να μου πεις, σε 5 δευτερόλεπτα, 4 χρώματα του ουράνιου τόξου. Πάμε. Μπλε, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο. Σωστό. Πολύ δύσκολο, ρε. Έχει πράσινο το ουράνιο τόξο. Έχεις 5 δευτερόλεπτα. Είσαι έτοιμος καταρχάς? Ναι, πάμε. Λοιπόν, έχεις 5 δευτερόλεπτα Ναι. να μου πεις 4 εξαρτήματα για ορειβασία. Πάμε. Μπότες, μπουφάν, σκουφί, γάντια, κασκόλ. Μπράβο, ωραίος. Το περίμενα. Εντάξει, εγώ δεν το περίμενα. Εγώ δεν το περίμενα. Και συνεχίζοντας, είναι ο τελευταίος γύρος από αυτό το... Να το κάνω έτσι δύσκολο. Το quick quiz. Ρε φίλε, ό,τι μου έρθει στο κεφάλι τώρα από ερώτηση, άμα το θεωρήσεις δύσκολη, οκ, άμα το θεωρήσεις εύκολη, πάλι οκ. Οκ, πάμε. Λοιπόν, Στέλιο, είσαι έτοιμος? Ναι. Θέλω να μου πεις τις 4 μάρκες fast food που είναι παγκόσμια αναγνωρίσιμες στον κόσμο, μέσα σε 5 δευτερόλεπτα. Πάμε. McDonald's, KFC, Pizza Hut, Papa John's. Μας στην ώρα. Ακριβώς, πας την ώρα, ακριβώς. Τόσο δύσκολο Ακριβώς. είναι, πώς το σκέφτηκες. Ρε Έλα φίλε, καλά, πώς ρε στην είναι αρχή. τώρα, αυτός Σε αρχή να έλα καλά. κάνει. Έμεινα στο McDonald's, KFC. McDonald's, KFC, Pizza Hut και μπορείς να πεις πανεύκολο. Εντάξει. Εντάξει, Τι άλλο θα δύσκολο. μπορούσα να κάνω, εγώ θα λάγκαρα. Όμως να σου κάνω δύσκολο, φέρε. Εντάξει, θα μου βάλεις, Οκ. βάλε. Εγώ δεν με ενδιαφέρει ρε, έχω πάρει 2 νίκες ρε μαλάκα, πλάκα μου κάνεις τώρα, τι μου λες τώρα. Λοιπόν, Ιάκωβε, θέλω να μου πεις 4 διάσημους ηθοποιούς που κατάγονται από Αμερική. Πάμε. George Clooney, The Rock, Leonardo DiCaprio και Angelina Jolie. Πας στην ώρα. Μαλάκα. Πας στην ώρα. Ου. Παρόλο, Ο The Rock νομίζω είναι από Dwayne Χαβάη. Johnson, ναι, αλλά είναι Dwayne Johnson που το λέω. Εντάξει, οκ. Εντάξει, πειράζεσαι. Εμείς το μάθαμε δωράκ ρε μαλάκα. Πειράζεσαι, ρε, πειράζεσαι. Όλοι The Rock το ξέρουμε. Δεν μου έρθει η λέξη. Να πω Όλοι Jason. The Rock το ξέρουμε. Θα σου έλεγα και Jason. Πώς- Dwayne Johnson. Α, Και ποιο τι θα Θα έλεγες? σου έλεγα και Jason Momoa, αλλά ήταν... Και αυτός Χαβανέζος είναι. Και αυτός ναι, Χαβανέζος είναι. ναι. Εντάξει, θεωρείται πολιτεία της Αμερικής. Ναι, ρε, είναι Αμερική. Ναι, είναι Αμερική. Είναι Αμερική. Αλλά κανονικά δεν είναι. Νόμιζα θα λέει και Jason Statham και θα του λέγω ότι είναι Ελλάδος. Ναι. Γιατί ο Jason Statham είναι Γι' Άγγλος. αυτό άκουσα τον Jason και λέω ενώ ήταν να πει Jason Statham. Αλλά ο Jason Statham είναι Άγγλος. Είναι Ιγγλέζος, ναι. Άγγλος είναι. Εντάξει, όλοι οι άλλοι που είπα είναι Αμερικάνοι. Ναι. Ναι, τώρα τι καταγωγή έχουν και τι ρίζες έχουν δεν μπορεί να ξέρει κανένας. Δεν ξέρω τι... Εντάξει. Θα σε διαλύσω. Η Τζολί μπορεί να είναι... Τελευταία ερώτηση. Ιταλίδα πρέπει να Θα έχει. σε διαλύσω τώρα. Α, πάμε ρε. Μα μαλάκα με εμένα. Θέλω να τον εκπλήξεις. Πιστεύω σε σένα. Ναι, εντάξει. Θα το κάνω. Λοιπόν, Γι' αυτό δεν καταλαβαίνω. είσαστε έτοιμοι. Ήβρες την ερώτηση σου. Ναι. Την τελική ερώτηση της ημέρας. Για να κλείσουμε αυτό το επεισόδιο. Ωραία. Θεία, είσαι έτοιμος να απαντήσεις. Πάμε. Σίγουρα. Ναι. Λοιπόν, Φέλε, Ναι. έχεις 5 δευτερόλεπτα να μου πεις 4 βιντεοπαιχνίδια κολοσσούς. Πάμε. FIFA, Pro, Call of Duty, Minecraft. Κατά τι έχει μου βγει το Μπράβο, Minecraft. θεία. Κατά Μπράβο, τι έχει το θεία. βρήκε. Μπράβο, θεία. Είπε FIFA και Του τον κόμμα. driver σου, τον driver. Εμπειρία του θείου. Είπες σου Pro. Είπες σου το Pro. Τούτο είναι εμπειρία του θείου. Με Pro μεγάλωσα εγώ, μετά πήγα. Και είδες. Εντάξει. Φέρε, Καλό. φέρε. Εμένα άρεσε μου, ρε. Πάμε ρε. Μπράβο. Αυτό ήταν. Μπράβο. 3 στα 3. Περίμενα ότι είναι να κομπλάρουμε παραπάνω. Αλλά έτσι περίμενα. Ναι, εντάξει, αλλά Κάνουμε τις χαζομάρες. σε σχέση με το πρώτο παιχνίδι. Όχι, εντάξει. είμαστε- Εντάξει, για με σβήναμε εντελώς. Δαμε, εντάξει. Ναι, ναι. Αλλά ήταν και λίγο, επόμενη φορά που να το παίξουμε, θα είναι πολλά πιο δύσκολες ερωτήσεις. Ναι. Και πολύ πιο λανκάρισμα. Ναι. Εντάξει, και δεν θα είναι με τον ίδιο τρόπο δομής Ναι. που υπάρχει τώρα. Ναι.
Δηλαδή από ό,τι βλέπουμε και εμείς και αυτοί που μας παρακολουθούν αλλάζουν κάθε φορά. Δηλαδή είτε θα είναι ποδοσφαιρικό, είτε θα είναι θέμα εξυπνάδας αντίπαλοι, είτε θα είναι 5 δευτερόλεπτων όπως τώρα. Θα έχουμε πολλών ειδών. Θα έχουμε ποικιλία. Για να μην βαρκέσετε πολλά. Ναι. Να περνάτε την ώρα σας ευχάριστα μαζί μας. Για να κάνουμε κι εμείς κάτι διαφορετικό και να φαίνεται κάτι διαφορετικό. Δηλαδή είναι καλό. Ωραία. Και κάπως έτσι, όπως τελειώνει ο καφές, τελειώνουμε κι εμείς. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήσασταν παρέα μαζί μας σε αυτό το 5ο επεισόδιο. Ελπίζουμε να περάσετε καλά και να το χαρήκατε και να σας φτιάξαμε τη διάθεση. Αλλά ρε φίλε, έχω έναν παράπονο. Τι παράπονο? Δεν έχουμε αδικιώσει ο καφές χωρίς έναν κλασικότατο κρύο ανέκδοτο του Ιάκου. Ω, ναι. Την προηγούμενη φορά δεν Θέλω μας να είπες. ακούς. Την προηγούμενη φορά δεν Ναι, μας μας είπες. είπες στο δεύτερο επεισόδιο. Ναι. Δεν θα με κρίνετε όμως. Όχι, τι όσο Όχι, όχι, κρίνουμε. όχι. Τι είμαστε εμείς για να σας Αν είναι κρίνουμε? καλό, Ναι. εγώ θέλω να γελάσω. Θέλω να κλείσω την ημέρα μου σωστά και ωραία μέρα, ωραίο κέικιο. Λοιπόν, Αφήνω το πάνω σου. εντάξει, άτι. Μαγιά δεν είναι να πηγαίνεις με πολλούς ή πολλές. Μαγιά είναι το δέντρο που βγάζει μάγκο. Θυμάσαι στην αρχή που μιλούσαμε για παντοφλές που το Ναι, έφτιαξα. ναι. Ορίστε. Πες μες στο καμπρίολε, πάμε για κάνα καφέ. Πες μες στο καμπρίολε, πάμε για κάνα καφέ. Πες μες στο καμπρίολε,